Μιτσό, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Δεν έχει καλύτερη από μένα. Δεν θα βρεις ποτέ καλύτερη γκόμενα από την Τασούλα. Το πρώτο μωρό στα μπουζούκια της Εθνικής, 10 χρόνια, πρώτη λουλουδού στη θέση της πρώτης λουλουδού δεν μπορεί να μπει καμιά. Μιτσό, κοίτα εδώ, δεν το ξαναβρεις. Πού δεν το ξαναβρεις? Τέτοιο μωρό με τα τατουάζ μου, τα στήθια μου, τα λαμέ μου, τα μαλλιά μου, τα εξτέσιο μου, τα φρύδια μου τα ζωγραφιστά, τα μάτια μου τα τσακίρκα. Πού θα βρεις άλλη ένα? Πού? Επειδή ήρθε το 18χρονο του Ρουσιδάκη με του Δήμητρου το πόδ και του Καμένο του Ξανθό το μαλλί. Νομίζεις θα βρεις καλύτερη? Πρώτη λουλουδού στη θέση πρώτης λουλουδού δεν μπαίνει καμιά. Δεν μπαίνει καμιά, Μίτσο. Μίτσο. Μιτσάκο, άμα δεν με θέλεις μια, θα σε θέλω καμιά.